Υπάρχει μία φωνή μέσα στο κεφάλι σου. Μιλάει όλη μέρα. Σου λέει τι πήγε λάθος, τι θα μπορούσε να πάει στραβά και γιατί ίσως δεν είσαι αρκετός. Το παράξενο όμως δεν είναι ότι υπάρχει αυτή η φωνή. Το παράξενο είναι ότι την πιστεύεις. Και υπάρχει μια μεγάλη πιθανότητα οι περισσότερες από αυτές τις σκέψεις να μην είναι αλήθεια, αλλά απλώς ιστορίες που λέει ο νους σου. Και εδώ αρχίζει να γίνεται πραγματικά περίεργο, γιατί αν σταματήσεις για μια στιγμή και απλώς ακούσεις αυτή τη φωνή, θα παρατηρήσεις κάτι παράξενο. Οι σκέψεις εμφανίζονται μόνες τους. Δεν αποφασίζεις εσύ την επόμενη σκέψη σου. Απλώς εμφανίζεται και μετά μια άλλη και άλλη μία, σαν κάποιος να αφηγείται συνεχώς μια ιστορία μέσα στο κεφάλι σου. Το ερώτημα λοιπόν είναι αυτό. Αν οι σκέψεις εμφανίζονται μόνες τους, ποιος είναι αυτός που τις ακούει? Αν παρατηρήσεις λίγο πιο προσεκτικά αυτή τη φωνή μέσα στο κεφάλι σου, θα δεις ότι δεν είναι κάτι σπάνιο ή περίεργο. Στην πραγματικότητα σχεδόν όλοι οι άνθρωποι ζούμε με έναν αδιάκοπο εσωτερικό μονόλογο. Είναι σαν να υπάρχει ένας αφηγητής μέσα μας. Ένας αφηγητής που σχολιάζει ό,τι συμβαίνει, που εξηγεί τα γεγονότα, που προσπαθεί συνεχώς να δώσει νόημα στον κόσμο γύρω μας. Ο εγκέφαλός μας έχει μάθει να λειτουργεί έτσι, να συνδέει πληροφορίες, να προβλέπει καταστάσεις, να δημιουργεί ιστορίες για να καταλάβει τι συμβαίνει και τι μπορεί να συμβεί στη συνέχεια. Και μέσα σε αυτές τις ιστορίες εμφανίζονται συχνά σκέψεις που μοιάζουν πολύ αληθινές. Δεν είμαι αρκετός. Δεν θα τα καταφέρω. Οι άλλοι είναι καλύτεροι από μένα. Κάτι θα πάει στραβά. Αυτές οι φράσεις ακούγονται πολλές φορές τόσο πιστικές που δύσκολα τις αμφισβητούμε. Τις ακούμε και σχεδόν αυτόματα τις αποδεχόμαστε, σαν να είναι απλές περιγραφές της πραγματικότητας. Αλλά εδώ κρύβεται κάτι πολύ σημαντικό. Οι περισσότερες από αυτές τις σκέψεις δεν είναι γεγονότα. Δεν είναι αντικειμενικές αλήθειες για το ποιοι είμαστε ή για το τι μπορεί να συμβεί στη ζωή μας. Είναι ερμηνείες. Είναι ιστορίες που δημιουργεί ο νους για να προσπαθήσει να καταλάβει έναν κόσμο που είναι συχνά αβέβαιος και απρόβλεπτος. Ο νους δεν αντέχει πολύ την αβεβαιότητα. Θέλει να γεμίσει τα κενά, θέλει να δώσει εξηγήσεις. Και έτσι, ακόμη και όταν δεν γνωρίζει πραγματικά τι συμβαίνει, προτιμά να δημιουργήσει μία ιστορία. Το πρόβλημα είναι ότι αυτές οι ιστορίες δεν είναι πάντα ακριβείς. Μερικές φορές είναι υπερβολικές, μερικές φορές είναι απεσιόδοξες και άλλες φορές είναι απλώς παλιές πεποιθήσεις που επαναλαμβάνονται ξανά και ξανά. Κι όμως, επειδή τις ακούμε μέσα στο ίδιο μας το κεφάλι, τείνουμε να τις εμπιστευόμαστε, σαν να μην είναι απλώς σκέψεις, αλλά η ίδια η αλήθεια. Αν το καλοσκεφτείς, ο νους δεν δημιουργεί αυτές τις ιστορίες τυχαία. Ο βασικός του ρόλος είναι ένας, να προσπαθεί συνεχώς να προβλέψει τι πρόκειται να συμβεί. Ο εγκέφαλος εξελίχθηκε για να μας κρατά ασφαλείς και για να το κάνει αυτό προσπαθεί διαρκώς να ερμηνεύει τον κόσμο γύρω μας και να φαντάζεται πιθανά σενάρια για το μέλλον. Με άλλα λόγια, ο νους λειτουργεί σαν ένας μηχανισμός πρόβλεψης. Συλλέγει εμπειρίες από το παρελθόν, παρατηρεί το παρόν και προσπαθεί να μαντέψει τι μπορεί να συμβεί στη συνέχεια. Για να το καταφέρει, δημιουργεί αφηγήσεις. Μικρές ιστορίες που δίνουν νόημα σε όσα συμβαίνουν. Αν κάποιος δεν σου απαντήσει σε ένα μήνυμα, ο νους σου μπορεί να πει «μάλλον τον ενόχλησα». Αν κάποιος σε κοιτάξει περίεργα, μπορεί να σκεφτείς «κάτι δεν του άρεσε σε μένα». Και σιγά σιγά αυτές οι μικρές ερμηνείες αρχίζουν να μετατρέπονται σε μεγαλύτερες ιστορίες. «Κανείς δεν με συμπαθεί. Δεν ταιριάζω εδώ. Οι άλλοι είναι καλύτεροι από μένα.
Το παράξενο όμως είναι ότι τις περισσότερες φορές δεν έχουμε πραγματικά στοιχεία για όλα αυτά. Στην πραγματικότητα θα μπορούσε να υπάρχει μια πολύ πιο απλή εξήγηση. Ίσως ο άλλος είναι απλώς απασχολημένος. Ίσως έχει κακή μέρα. Ίσως δεν σκέφτηκε καν αυτό που νομίζουμε. Αλλά ο νους προτιμά μια ιστορία, ακόμη κι αν είναι λανθασμένη, από το να μείνει μέσα στην αβεβαιότητα, γιατί η φράση «δεν ξέρω τι σκέφτονται οι άλλοι» αφήνει ένα κενό. Και ο νους δεν αντέχει εύκολα τα κενά. Έτσι γεμίζει το κενό με μια αφήγηση. Και όσο περισσότερο την επαναλαμβάνει, τόσο πιο αληθινή αρχίζει να φαίνεται. Αλλά εδώ εμφανίζεται ένα πολύ παράξενο ερώτημα. Αν ο νους είναι απλώς ένας μηχανισμός που δημιουργεί ιστορίες για να προβλέπει τον κόσμο, τότε ποιος είναι αυτός που μπορεί να παρατηρήσει αυτές τις ιστορίες τη στιγμή που εμφανίζονται? Όλες αυτές οι ιστορίες του νου οδηγούν τελικά σε ένα πολύ βαθύτερο συμπέρασμα, ένα συμπέρασμα που οι περισσότεροι άνθρωποι δεν αμφισβητούν ποτέ. Ο νους σου ψιθυρίζει συνεχώς το ίδιο μήνυμα, ότι είσαι η σκέψη σου, ότι η φωνή που ακούς μέσα στο κεφάλι σου είσαι εσύ. Όταν εμφανίζεται μια σκέψη όπως «δεν είμαι αρκετός», δεν την αντιμετωπίζουμε σαν μια απλή σκέψη που πέρασε από το μυαλό μας. Την βιώνουμε σαν να είναι μια περιγραφή της πραγματικότητας, σαν να αποκαλύπτει κάτι βαθύτερο για το ποιοι είμαστε. Και έτσι, σιγά σιγά, αρχίζουμε να ταυτιζόμαστε με αυτή τη φωνή. Αν η φωνή λέει ότι θα αποτύχουμε, νιώθουμε φόβο. Αν λέει ότι δεν αξίζουμε, νιώθουμε ντροπή. Αν λέει ότι οι άλλοι είναι καλύτεροι, νιώθουμε μικροί, σαν να κρατά αυτή η φωνή το τιμόνι της ζωής μας. Αλλά εδώ υπάρχει ένα παράδοξο που σπάνια προσέχουμε. Για μία στιγμή σκέψου το εξής. Αν μπορείς να ακούσεις αυτή τη φωνή, αν μπορείς να παρατηρήσεις τη σκέψη τη στιγμή που εμφανίζεται, τότε πώς γίνεται να είσαι η ίδια η φωνή? Όταν ακούς έναν ήχο έξω από σένα, ξέρεις ότι δεν είσαι ο ήχος. Είσαι αυτός που τον αντιλαμβάνεται. Το ίδιο ισχύει και εδώ. Αν μια σκέψη εμφανίζεται και εσύ μπορείς να την δεις, να την ακούσεις, να την παρατηρήσεις, τότε υπάρχει ήδη μια απόσταση ανάμεσα σε εσένα και σε αυτή τη σκέψη. Και μέσα σε αυτή την απόσταση κρύβεται μια πολύ σημαντική ανακάλυψη. Ίσως η φωνή στο κεφάλι σου να μην είναι αυτό που είσαι. Ίσως να είναι απλώς ένα εργαλείο του νου, ένας αφηγητής που εμφανίζεται και εξαφανίζεται. Ας κάνουμε για μια στιγμή κάτι απλό, κάτι που δεν απαιτεί καμία ιδιαίτερη γνώση ή εμπειρία, ένα μικρό πείραμα. Αν θέλεις, μπορείς να το κάνεις τώρα. Κλείσε για ένα δευτερόλεπτο τα μάτια σου, πάρε μια αργή αναπνοή και απλώς περίμενε. Δεν χρειάζεται να προσπαθήσεις να σκεφτείς κάτι συγκεκριμένο. Στην πραγματικότητα δεν χρειάζεται να κάνεις απολύτως τίποτα. Απλώς περίμενε την επόμενη σκέψη και παρατήρησε τι συμβαίνει. Σε λίγα δευτερόλεπτα μια σκέψη θα εμφανιστεί από μόνη της. Ίσως κάτι μικρό και ασήμαντο. Ίσως μια εικόνα. Ίσως μια λέξη. Ίσως μια ανησυχία για κάτι που πρέπει να κάνεις αργότερα. Το ενδιαφέρον όμως δεν είναι η ίδια η σκέψη. Το ενδιαφέρον είναι το πώς εμφανίζεται. Δεν αποφάσισες συνειδητά ποια θα είναι η επόμενη σκέψη σου. Δεν την σχεδίασες. Δεν την κάλεσες. Απλώς εμφανίστηκε. Και μετά ίσως εμφανιστεί μία δεύτερη και μία τρίτη. Σαν να υπάρχει μία συνεχής ροή από σκέψεις που αναδύονται από κάπου μέσα σου. Τώρα κάνε στον εαυτό σου μια πολύ απλή ερώτηση. Ποιος παρατήρησε αυτή τη σκέψη? Ποιος ήταν εκεί για να τη δει τη στιγμή που εμφανίστηκε? Για μία στιγμή υπάρχει μια περίεργη αίσθηση σιωπής όταν κάνεις αυτή την ερώτηση. Σαν ο νους να μην ξέρει ακριβώς πώς να απαντήσει. Και ίσως αυτό συμβαίνει γιατί η ερώτηση δείχνει προς κάτι που βρίσκεται πέρα από τη συνηθισμένη φωνή του νου. Γιατί αν υπάρχει ένα μέρος μέσα σου που μπορεί να δει τις σκέψεις να εμφανίζονται, τότε
αυτό το μέρος δεν είναι οι σκέψεις. Και εδώ αρχίζει να ανοίγει ένα ακόμη βαθύτερο ερώτημα. Αν υπάρχει ένας παρατηρητής πίσω από τις σκέψεις, τότε τι ακριβώς είναι αυτός ο παρατηρητής? Μέχρι εδώ ίσως αρχίζει να γίνεται ξεκάθαρο ότι η φωνή στο κεφάλι μας δεν είναι πάντα ένας αξιόπιστος οδηγός. Το πραγματικό πρόβλημα όμως δεν είναι απλώς ότι ο νους δημιουργεί ιστορίες. Το πρόβλημα είναι ότι τις πιστεύουμε. Και όταν πιστεύουμε αυτές τις ιστορίες, αρχίζουν να επηρεάζουν τον τρόπο που ζούμε. Σκέψου πόσες φορές μία σκέψη όπως «δεν θα τα καταφέρω» σε έκανε να μην δοκιμάσεις καν κάτι. Όχι επειδή ήταν πραγματικά αδύνατο, αλλά επειδή ο νους το παρουσίασε σαν βεβαιότητα. Ή πόσες φορές μία μικρή αμφιβολία μετατράπηκε σε μεγάλο φόβο. Και αν αποτύχω, και αν γελιοποιηθώ, και αν όλα πάνε στραβά. Ο νους είναι εξαιρετικά καλός στο να δημιουργεί σενάρια για το μέλλον, σενάρια που συχνά μοιάζουν πολύ πιστικά. Το παράξενο όμως είναι ότι τα περισσότερα από αυτά τα σενάρια δεν έχουν συμβεί ποτέ. Είναι απλώς πιθανότητες, υποθέσεις, ιστορίες. Κι όμως το σώμα μας αντιδρά σαν να είναι πραγματικές απειλές. Η καρδιά χτυπά πιο γρήγορα. Οι ώμοι σφίγγουν, το άγχος μεγαλώνει, σαν να υπάρχει μπροστά μας ένας κίνδυνος που πρέπει να αποφύγουμε. Έτσι αρχίζουμε να περιορίζουμε τον εαυτό μας, δεν μιλάμε όταν θέλουμε να μιλήσουμε, δεν δοκιμάζουμε πράγματα που θα θέλαμε να δοκιμάσουμε, δεν κάνουμε βήματα που ίσως θα άλλαζαν τη ζωή μας, όχι επειδή η πραγματικότητα μας σταματά, αλλά επειδή μια ιστορία μέσα στο κεφάλι μας λέει ότι δεν πρέπει. Με τον καιρό αυτές οι ιστορίες μπορούν να γίνουν ένα αόρατο κλουβί. Και το πιο παράξενο είναι ότι το κλουβί δεν το δημιούργησε ο κόσμος γύρω μας. Το δημιούργησε ο ίδιος ο νους. Αλλά εδώ υπάρχει κάτι ακόμη πιο ενδιαφέρον. Αν ο νους μπορεί να δημιουργεί αυτές τις ιστορίες, τότε είναι δυνατόν να μάθουμε να τις βλέπουμε χωρίς να τις πιστεύουμε. Σε αυτό το σημείο πολλοί άνθρωποι κάνουν το ίδιο λάθος συμπέρασμα. Αν οι σκέψεις δημιουργούν τόσες ιστορίες, τότε ίσως πρέπει να προσπαθήσω να τις σταματήσω, να αδειάσω το μυαλό μου, να σβήσω τη φωνή, να μην σκέφτομαι τίποτα. Αλλά εδώ υπάρχει μια παγίδα. Ο νους είναι φτιαγμένος για να σκέφτεται, είναι η φυσική του λειτουργία. Όπως η καρδιά χτυπά και οι πνεύμονες αναπνέουν, έτσι και ο νους παράγει σκέψεις. Προσπάθησε για λίγο να μην σκεφτείς τίποτα για 10 δευτερόλεπτα. Σχεδόν αμέσως θα εμφανιστεί μια σκέψη. Ίσως η σκέψη «προσπαθώ να μην σκέφτομαι». Και αυτό είναι απολύτως φυσιολογικό. Η λύση λοιπόν δεν είναι να σταματήσεις τη σκέψη. Η πραγματική ανακάλυψη είναι κάτι πολύ πιο απλό και ταυτόχρονα πολύ πιο απελευθερωτικό. Δεν χρειάζεται να πιστεύεις κάθε σκέψη που εμφανίζεται. Οι σκέψεις είναι απλώς γεγονότα του νου, περάσματα, κινήσεις μέσα στην επίγνωση, σαν σύννεφα που περνούν στον ουρανό. Κάποια είναι φωτεινά, κάποια σκοτεινά, κάποια μοιάζουν βαριά, κάποια σχεδόν εξαφανίζονται πριν καν τα προσέξεις. Αλλά κανένα από αυτά δεν είναι ο ουρανός. Με τον ίδιο τρόπο, καμία σκέψη δεν είναι αυτό που πραγματικά είσαι. Εμφανίζεται, παραμένει για λίγο και μετά φεύγει. Όταν αρχίζεις να το βλέπεις αυτό, συμβαίνει κάτι παράξενο. Η φωνή του νου μπορεί να συνεχίζει να μιλά, αλλά χάνει ένα μέρος από τη δύναμή της. Γιατί δεν την αντιμετωπίζεις πλέον σαν απόλυτη αλήθεια? Την βλέπεις απλώς σαν μια σκέψη που πέρασε και μέσα σε αυτή τη μικρή αλλαγή αντίληψης αρχίζει να ανοίγει ένας καινούριος χώρος ελευθερίας. Αλλά εδώ εμφανίζεται ένα τελευταίο και ίσως πιο βαθύ ερώτημα. Αν οι σκέψεις είναι απλώς σύννεφα που περνούν, τότε τι είναι αυτό που παραμένει πάντα εκεί για να τις παρατηρεί?
Η φωνή στο κεφάλι σου πιθανότατα δεν θα σταματήσει ποτέ εντελώς. Θα συνεχίσει να εμφανίζεται το πρωί όταν ξυπνάς. Θα σχολιάζει τη μέρα σου, θα θυμάται πράγματα από το παρελθόν και θα φαντάζεται σενάρια για το μέλλον. Μερικές φορές θα είναι χρήσιμη, θα σε βοηθά να οργανώνεις τη ζωή σου, να παίρνεις αποφάσεις, να λύνεις προβλήματα. Άλλες φορές όμως θα δημιουργεί ιστορίες, θα υπερβάλλει, θα προβλέπει κινδύνους που ίσως δεν εμφανιστούν ποτέ και αυτό είναι απολύτως ανθρώπινο. Το σημαντικό δεν είναι να σταματήσει η φωνή, το σημαντικό είναι να αρχίσεις να την αναγνωρίζεις για αυτό που είναι. Μια διαδικασία του νου, μια αφήγηση που εμφανίζεται μέσα στην επίγνωση. Τη στιγμή που το καταλαβαίνεις αυτό, κάτι αλλάζει πολύ βαθιά μέσα σου. Γιατί τότε η σκέψη πάβει να έχει την ίδια δύναμη πάνω σου. Μπορεί να εμφανιστεί μια φράση όπως «δεν θα τα καταφέρω», αλλά πλέον δεν τη βιώνεις σαν μια απόλυτη αλήθεια. Τη βλέπεις σαν μια σκέψη που εμφανίστηκε και που μπορεί να φύγει, όπως ένα σύννεφο που περνά στον ουρανό. Και όταν συμβεί αυτό, δημιουργείται σιγά σιγά μια αίσθηση χώρου μέσα σου, ένας χώρος ανάμεσα σε εσένα και στις σκέψεις. Σε αυτόν τον χώρο υπάρχει περισσότερη ηρεμία, περισσότερη διάβγεια και μια περίεργη ελευθερία. Γιατί συνειδητοποιείς ότι δεν χρειάζεται να παλεύεις με κάθε σκέψη που εμφανίζεται. Δεν χρειάζεται να την πιστεύεις. Δεν χρειάζεται να την ακολουθείς. Μπορείς απλώς να την παρατηρήσεις. Και μέσα σε αυτή την απλή παρατήρηση κρύβεται μια βαθιά αλλαγή. Γιατί τότε, για πρώτη φορά ίσως, καταλαβαίνεις κάτι πολύ σημαντικό. Ο νους μπορεί να μιλά, αλλά εσύ δεν είσαι η φωνή, είσαι κάτι πολύ μεγαλύτερο, κάτι που υπερβαίνει τις σκέψεις και τους φόβους. Είσαι επίγνωση φτιαγμένη από αστερόσκονη και αυτή η επίγνωση δεν έχει όρια, εκτείνεται πέρα από το σώμα σου, πέρα από τον χρόνο, μέσα σε κάθε άτομο, κάθε ζωή, κάθε αστέρι. Είσαι ένα μικρό κύμα σε μια απέραντη θάλασσα. Και όταν το καταλάβεις, νιώθεις την απεραντοσύνη σου, την αλήθεια ότι δεν περιορίζεσαι από τη φωνή στο κεφάλι σου. Είσαι το ίδιο το σύμπαν που παρατηρεί τον εαυτό του. Αν άκουσες τη φωνή μέσα στο κεφάλι σου σήμερα, γράψε στα σχόλια. Παρατηρώ τη φωνή. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.